σηκώθηκαν τα παιδιά όλης της γης, οι φωνές τους δυνάμωσαν και δημιουργήθηκε ο αέρας της ανακύκλωσης. Τα λόγια τους έφτασαν στα αυτιά όλων. Στα αυτιά τα δικά σας. Μεγάλοι ακούτε. Τα λόγια τους έφτασαν και στη χωματερή. Λοιπόν, έγιναν οι γείτονες της ανακύκλωσης. Για να σκεφτούμε, πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή μας αν οι μεγάλοι άκουγαν προσεκτικά τα παιδιά, πόσο αλήθεια θα άλλαζε ο κόσμος. Άλλωστε, αυτά δεν είναι που έχουν τη λύση κάθε φορά. Εμείς θα αλλάξουμε τον περίεργο. Εμείς θα αλλάξουμε συμπεριφορές. Yeah.
Γιατί θα πιούν το πετρέλαιο που ρίχνουν τα καράβια.